Μαζί μας η Δόκτωρ Χριστίνα Μπουτσιούκη, με εξειδίκευση στην αισθητική οδοντιατρική, διδάκτορ και επιστημονικός συνεργάτης της Πανεπιστημιακής Κλινικής του Γκίσεν στη Γερμανία, με δικό της ιδιωτικό ιατρείο στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα στην Ανάβησσο, μας μιλάει για το τι μπορεί να πετύχει κάποιος με μερικές μόνο επισκέψεις με την αισθητική οδοντιατρική, που πετυχαίνει λύσεις για ένα άψογο χαμόγελο και μας δίνει και εναλλακτικές λύσεις για πιο οικονομικά budget. Χριστίνα, τι ακριβώς είναι το Hollywood Smile? Είναι ένα τέλειο, φωτεινό, φυσικό χαμόγελο, το οποίο αναδεικνύει τα φυσικά χαρακτηριστικά ενός προσώπου. Είναι το χαμόγελο που βλέπουμε συνήθως στην τηλεόραση, σε ηθοποιούς και γνωστούς, αλλά και σε influencers και κάνει πάταγο στα social media. Μιλάμε δηλαδή για αισθητική οδοντιατρική. Ναι, μιλάμε για αισθητική οδοντιατρική. Ασχολούμαστε με το να ομορφύνουμε ένα χαμόγελο. Δεν βάζουμε ψεύτικα δόντια, δεν κάνουμε ένα χαμόγελο να φαίνεται ψεύτικο, αλλά αναδεικνύουμε με φυσικό τρόπο το ωραίο του κάθε χαμόγελου. Αντιμετωπίζουμε δηλαδή καθημερινά κυτρινισμένα δόντια, δόντια που έχουν δυσχρωμίσει μετά από μια απονεύρωση, κενά ανάμεσα στα δόντια, σπασμένα δόντια, αλλά και στραβά δόντια τα οποία θέλει ο κόσμος να ισιώσει χωρίς να βάλει σιδεράκια. Δημιουργούμε ένα όμορφο χαμόγελο που αυξάνει την αυτοπεποίθηση τόσο σε προσωπικό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο. Ακούω πάρα πολύ συχνά στο ιατρείο ότι νιώθω σαν άλλος άνθρωπος αφότου έχω αλλάξει τα δόντια μου και ήταν απλά και μόνο τα δόντια. Ή μακάρι να το είχα κάνει αυτό νωρίτερα, δεν ήξερα ότι θα ήταν τόσο απλό. Και φυσικά το βλέπουμε και εμείς όταν παίρνει ο ασθενής τον καθρέφτη μετά από μια μεγάλη αλλαγή και βγαίνει ένα αυθόρμητο αληθινό χαμόγελο που δείχνει πόσο του αρέσει όλο αυτό. Πολλοί άνθρωποι αποφεύγουν να χαμογελάσουν. Γιατί συμβαίνει αυτό? Ισχύει αυτό. Πολλοί άνθρωποι ντρέπονται για το χαμόγελό τους γιατί έχουν κυτρινισμένα δόντια, στραβά δόντια ή πολλά λευκά παλιά σφραγίσματα που δεν ταιριάζει πλέον το χρώμα με την υπόλοιπη δοντοστοιχεία. Και έτσι αισθάνονται άσχημα γι' αυτό. Είναι κάτι που συμβαίνει ανεξαρτήτως ηλικίας και φύλου. Χριστίνα, ποιο είναι το προφίλ των ανθρώπων που αναζητούν την αισθητική οδοντιατρική? Αρχικά είναι πλέον πολύ περισσότεροι από ό,τι παλιά. Από γνωστούς influencers και στελέχη επιχειρήσεων μέχρι ανθρώπους που για ένα σημαντικό γεγονός, όπως για παράδειγμα ένας γάμος, μια ορκομοσία ή μια καινούρια δουλειά, μια μετακόμιση εκτός πόλης και ένα νέο ξεκίνημα, αναζητούν ένα άλλο χαμόγελο, μια αλλαγή στο χαμόγελό τους. Ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια παρατηρούμε ότι έρχονται πολλές γυναίκες 35, 40, 45 ετών, οι οποίες έχουν αφιερώσει κάποια χρόνια φροντίδας στην οικογένεια και στα παιδιά τους και αναζητούν να κάνουν πλέον κάτι για τον εαυτό τους, μια αλλαγή, κάτι για να αισθανθούν καλύτερα και να βρουν τη χαμένη τους λάμψη. Ποια είναι τα βασικά βήματα για να έχουμε ένα χαμόγελο σαν αυτά που βλέπουμε στο Instagram? Μία λεύκανση είναι ένα πρώτο βήμα για να δώσει ξανά τη χαμένη φωτεινότητα στο χαμόγελο. Στη συνέχεια, όψεις ρητίνης ή πορσελάνης, αλλά και θήκες ζυρκονίου ανάλογα με την έκταση του προβλήματος, μπορούν να δώσουν ίσια συμμετρικά δόντια στο χρώμα, στο σχήμα και στα μεγέθη που επιθυμούμε για το κάθε χαμόγελο. Τέλος, στραβά δόντια αντιμετωπίζονται με όρατη ορθοδοντική, με διαφανείς νάρθηκες, χωρίς σιδεράκια. Ένας συνδυασμός λοιπόν αυτών των μεθόδων μπορεί να μας δώσει το ιδανικό χαμόγελο για κάθε περίπτωση. Τέλος, Χριστίνα, από την εμπειρία σου, τι θα πρότεινες σε κάποιον που αναζητά την αισθητική οδοντιατρική? Μια εξατομικευμένη προσέγγιση δίνει πάντα ένα φυσικό αποτέλεσμα στο χαμόγελο, χωρίς να φαίνεται ότι έχεις κάνει κάτι σε αυτό, αλλά πάντα να αναδεικνύει το χαμόγελο και το πρόσωπό σου.